Παραπαγιάννη, πάρε τις βαλίτσες και πήγαινετε σε έξω στο ταξί. Στο ταξί. Ταξί! Ταξί! Πιπίνο! Ταξί! Αμέσως! Είδατε. Παραπαγιάννη! Όχι τηλέφωνο, όχι τηλέφωνο. Έξω, έλα μαζί. Ρε το Παραπαγιάννη, άλλο κατάλαβε. Τις βαλίτσες έξω. Έξω! Έξω! Είναι καινούριος, το δοκιμάζουμε ακόμα. Κι αν μας κάνει θα τον κρατήσουμε. Κατάλαβα. Πάμε. Πάμε! Πάμε! Τι είναι!